Ωραία, μόνο αυτό.
Η γάμμα κατανομή για το έτος 2023 της Λειτουργικής Οργάνωσης Σχολείων 24.283,37 ευρώ με απόφαση του Αναπληρωτή του Υπουργών. Η Σχολική Επιτροπή πρωτοβάθμιας 15.911,11 ευρώ, εκδομοτήων 2.631 λάθος, 34,51 ευρώ αφορά μισθοδοσία σχολικών προνομών και 7.713,34 για τη δευτεροβάθμια. Ωραία, συμφωνούμε. Επόμενο θέμα. Κατανομή πιστώσεων από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους για την κάλυψη εργασιών επιστολής και συντήρηση των σχολικών κτηρίων. Κυρία Παπαδάκη. Ναι, είναι η κατανομή, η γνωστή ΣΑΠΑ για την κάλυψη εργασιών επιστολής και συντήρηση σχολικών κτηρίων. Δεν είναι το επίπεδο του χρόνου. 12.780 καθαρά 80 ευρώ. Εκδομοτήων 7.668,48 η Σχολική Επιτροπή Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης και 5.112,32 η Σχολική Επιτροπή Δευτεροβάθμιας. Ωραία. Συμφωνούμε. Ωραία. Επόμενο θέμα, μόνο και αυτό. Απευθείας ανάθεση εμίσθωσης καλλιεργήσιμων εκτάσεων της κοινότητας Μέρτου. Κομιτεύει η Δημοκράτηση απέβει άγωνη. Ο κύριος Δικάς. Σήμερα να ευχαριστώσουμε την πρόεδρο απευθείας ανάθεση στην Πειράτη Γεωλάντα μόνιμο κάτοικος Μέρτου, μια θέση η οποία είχε προβεί άγωνη. Αυτός το είχε πάλι ή άλλες συνεχόμενες. Αυτός το είχε. Λοιπόν, αυτό το δύο είναι... Και το παρακάτω. Ναι, και το παρακάτω. Αυτό Δεν το... έχουμε πρασία που θα προβεί άγωνη. Η πρώτη δεν είναι απευθείας ανάθεση. Ωραία, συμφωνούμε. Επόμενο και αυτά. Οδήγηση παράτασης προθεσμίας του έργου υδροδότηση Προσπαθησίου. Ο κύριος Κατσάρης. Καλησπέρα. Είμαστε την χορήγηση παράταση προθεσμίας περαίωση του έργου υδροδότησης Προσπαθησίου έως 31 του 2023. Το έργο είναι στην τελική του φάση προς ενημέρωση. Λοιπόν, πόση παράταση ζητάει? Μέχρι 31 του 10. Μέχρι 31 του 10. Συμφωνούμε. Καταψηφίζεις? Και εγώ είμαι. Κατά πλειοψηφία. Παρατάσεις όμως. Δεν έχω κάτι να το ασπροπηρήσει. Είσαι κατά των παρατάσεων, δηλαδή, όταν είσαι κατά των παρατάσεων, στα έργα. Έχω εξηγήσει. Έτσι, ωραία. Λοιπόν, κατά πλειοψηφία, καταψηφίζει ο κύριος Μπέλος και ο κύριος Σώτσης. Μπέλος πάντως. Επόμενο θέμα. Ορίζει την παράταση προθεσμίας του έργου διαμόρφωση κοινών πιστοχώρων στην κοινότητα Σαλιάδας. Λοιπόν, ο κύριος Κατσάρης. Εδώ ζητάμε την παράταση προθεσμίας μέχρι 27 του 2023. Μέχρι 27 του 10. Και είναι αυτό. Και 23. Από τα χρόνια και αυτά στην Σαλιάδα. Η πρώτη παράταση είναι αυτή. Ναι. Πρώτη παράταση. Δεύτερη. Ωραία. Δεν σε χρονεί ο κύριος Σώτσης, ούτε ο κύριος Μπέλος. Το ίδιο λοιπόν με το προηγούμενο, κατά πλειοψηφία και αυτό. Σε προβέρω. Κατά πλειοψηφία. Δεν είναι θέμα στην Τουρκία. Πρώτη παράταση σε όλα τα έργα. Από εκεί και πέρα εγώ δεν ξέρω. Ωραία. Στο επόμενο. Σε όλα τα έργα την πρώτη παράταση. Κατά πλειοψηφία, είπαμε. Πλειοψηφία. Ο κύριος Σώτσης και ο κύριος Μπέλος. Λοιπόν,
Χωρίς παράταση προθεσμίας του έργου επισκευή δημοτικού κτηρίου στην ΤΑΦ ΚΑΠΑ Φοινικίου, Μουσείου Φοινικίου. Ο κ. Καριάδης. Αυτό μέχρι το 31 Εδώ θα ήθελα λίγο το λόγο. Θα ήθελα λίγο το λόγο. Ορίστε, έχετε το λόγο. Αυτό που γίνεται, όχι επειδή είναι χωριό μου, είναι το μοναδικό μουσείο εγκεκριμένο από το Υπουργείο, το οποίο έχει να λειτουργήσει 2-3 χρόνια. Ο κόσμος άλλαξε τώρα το διοικητικό συμβούλιο του μουσείου και ο κόσμος είναι αγάστατος. Πηγαίνει κόσμος, πηγαίνουν σχολεία, είναι στο μόνο μέρος που πηγαίνουν σχολεία από όλη την περιφέρεια Φιλετών. Πηγαίνει τώρα ο κόσμος, φέρουν μια βόλτα στο χωριό, εντάξει. Και μετά διοχετεύονταν ο κόσμος είτε στο Τζούμα, είτε στο μοναστήρι, είτε στο Κοκκινολιτάρι και έβγαζαν και 5 φράγκια για ανθρώπου. Αυτό το μουσείο το αφήσαμε στο τέλος του Θεού. Δεν ξέρω αν υπάρχει λύση, αλλά πρέπει κάτι να πούμε και στον κόσμο του χωριού. Τι μέλη γενέστε, γι' αυτό δεν ξέρω τι να κάνουν. Θέλουν να κατέβουν στον Δήμαρχο. Εγώ προσπαθώ με 1000 μέσα να τους εξηγήσω, δεν το καταλαβαίνω. Κάτι πρέπει να γίνει, δεν μπορεί να γίνει 10η παράταση και ένα παιδί. Η 5η, η 6η. Και κάτι άλλο θα παρακαλούσα, τα πράγματα, τα εκθέματα που βγάλαμε και τα πήγαμε στην Εκκλησία, κινδυνεύουν και τα πράγματα και η Εκκλησία. Γι' αυτό ζητάω κιόλας στη συνένεση να πάει ένας ηλεκτρολόγος να φτιάξει το υπόγειο του σχολείου, να μεταφερθούν εκεί τα πράγματα. Μπήκαν νερά στην Εκκλησία και δεν λειτουργεί ούτε η Εκκλησία, ούτε το μουσείο και τα εκθέματα τα οποία είναι μαζεμένα χέρι-χέρι με κόπο των παλιών των πατεράδων μας να μαζεύτηκαν στην Εκκλησία. Ωραία, για να μας πει ο κύριος Δήμαρχος. Ο κύριος Σώσης το ξέρει πάρα πολύ. Το ξέρω, ναι. Ωραία, αλλά δεν πρέπει να αφήνουμε τέτοιες εντυπώσεις να αιωρούνται. Δεν λέω ότι θέλουμε εμείς, κάτι που πρέπει να προτείνουμε και κάτι. Όταν λέμε αυτό το έργο μας το χρηματοδότησε η περιφέρεια. Δυστυχώς πέσαμε σε έναν εργολάβο, που ξαναλέω, ο οποίος έχει αφήσει όλα τα έργα στη μέση. 2 χρόνια, 3 χρόνια, 4 χρόνια και παίρνουν παράταση και παίρνει παράταση. Ξέρετε ότι έχει και ο κορονοϊός και εξαιτίας του κορονοϊού η πολιτεία αυτοδικαίως έδινε παρατάσεις. Χάσαμε 1-2 χρόνια γιατί δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Μπορείτε. Τα ξέρω αυτά, τα ξέρω. Ωραία. Τα ξέρετε αυτά πρέπει να τα πείτε στον κόσμο. Είναι κάποιοι εργολάβοι που δεν μπορούν να εκτελέσουν έργα. Τα έχουν αφήσει όλα στη μέση. Δεν ξέρετε, δεν βλέπετε τι κάνουμε στις αυτοτικές εγκαταστάσεις. Ακόμα χειρότερα. Έχουμε 3 χρόνια και περιμένουμε άντε και άντε και άντε τον Αύγουστο. Τώρα δεν τον φέραμε τον εργολάβο εδώ. Υπάρχει μία πρόταση, κύριε συνάδελφε. Μία λύση υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Να διαλύσουμε την εργολαβία και με δικά μας χρήματα να αποπερατώσουμε το έργο. Οι ίδιοι χωριανοί μάζεψαν χρήματα και προσπάθησαν να φτιάξουν κάποια πράγματα, γιατί δεν πάει άλλο. Αλλά τα πράγματα που έχουμε στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου έπαθαν ζημιά, μαζί και η εκκλησία. Από τι έβαλαν τα πράγματα, μπήκαν νερά. Μπήκαν νερά στην εκκλησία. Ναι. Πρέπει να τα μεταφέρουμε από εκεί σε στεγανό μέρος. Γι' αυτό και σε ένα χρόνο να τα μεταφέρουμε. Τώρα αυτό δεν είναι θέμα. Όχι, μεταξύ μας είμαστε. Δεν έχει μεταξύ μας. Μας καταγράφουν και τα ακούνε και τα μεταξύ. Έχουμε τον χρόνο, γι' αυτό λέω είμαστε μεταξύ μας. Ότι έχουμε τον χρόνο, δεν μας πιέζει κάτι να το πούμε. Όχι, δεν μας πιέζει τίποτα. Βρείτε τον χώρο και θα μεταφέρουμε. Βρήκαμε τον χώρο, τώρα έχει ρεύμα. Γι' αυτό θα παρακαλούσα να βάλουμε τον ηλεκτρολόγο του Δήμου να βάλει φως εκεί. Ένα καλώδιο να τραβήξει, να βάλουμε, μεταφέρουμε εκεί τα πράγματα. Άμα δείτε τα έργα αυτά τα οποία ξέρετε πότε. Τα ξέρω και το 11 χωρίς η παράταση προθεσμίας στο τσιμεντό στους δρόμους προς Κατσαμπούκα, Μπομπορός, ξέρετε πότε το έχουμε δημοκρατήσει. Το ξέρετε πότε. Το 19. Το 19 μαζί έχουμε. Και από το 19 παίρνουμε παρατάσεις. Γιατί δεν είναι ο λάθος να ξεκινήσει. Απλά. Η άποψή σου είναι να διακόψουμε την... Η άποψη δική μου είναι επειδή ο συγκεκριμένος εργολάβος δεν μπορεί να τα τελειώσει τα έργα. Δεν έχει τη δυνατότητα να τελειώσει τα έργα. Την οικονομική δυνατότητα, δεν υπάρχει άλλος λόγος. Γιατί ξέρετε, έλεγε ότι δεν υπάρχουν χρήματα και το λογαριασμό πότε τον στείλαμε. Τον πρώτο λογαριασμό. Τον Απρίλιο ή τον Μάιο που πέρασε. Άλλη
Άλλη λύση δεν υπάρχει. Ή διαλύουμε τη σύμβαση και βρίσκουμε τα χρήματα, τα υπόλοιπα, να το αποπερατώσουμε μόνοι μας. Αλλιώς θα περιμέναμε και η άλλη δημοτική αρχή που θα έρθει να δώσει και άλλη παράταση. Μάλιστα. Λοιπόν, ο κύριος Βέλος. Κύριε Πρόεδρε, μιλάει για φορά δικαιώματα. Γιατί εγώ καταψηφίζω εξηγείται βέβαια στο Συμβούλιο. Υπάρχουν εργολάβοι για δεν νομίζονται, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί. Παίρνουν τα έργα και τα τελειώνουν και κάνουν τη δουλειά μας. Υπάρχουν εργολάβοι παταξίδες πραγματικά, οι οποίοι εκθέτουν το Δημοτικό Συμβούλιο και το Δήμαρχο και ζητάνε 3, 4 και 5 παρατάσεις. Κάπου το κακό έχει παραγεί. Πρέπει να αποκηρύξουμε να κηρύξουμε έκτοτος 2-3 εργολάβους να πάρουν να βάλουν για να είναι οι υπόλοιποι. Δεν γίνεται αλλιώς δηλαδή. Ο Δήμαρχος το έχω ξαναπεί, εκκρίνεται περισσότερο. Ο Δήμαρχος θα πληρώνει, ο Δήμαρχος θέλει. Γιατί περιμένει ο κόσμος να εκτελεστεί το έργο. Και το έργο κάνει 5 χρόνια. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν εγώ θα το ψηφίσω όλες τις παρατάσεις. Ευχαριστώ. Κύριος Ζεμάρης. Ναι, εγώ κύριε συνάδελφε έχω διαφορετική άποψη. Μπορεί εσείς έτσι ελαφρά την καρδία να λέτε γιατί έδωσε 3 παρατάσεις, 4 παρατάσεις, 5 παρατάσεις, αλλά δεν προτείνετε τι να κάνουμε. Και λέμε τώρα, εάν το κηρύξουμε έκτοτο, ποιες είναι οι συνέπειες για τον εργολάβο και ποιες είναι οι συνέπειες για το Δήμο. Πρώτα θα πρέπει να σκέφτεστε ποιες είναι οι συνέπειες για το Δήμο, κατ' επέκταση για τους πολίτες, γιατί δεν εκτίθεται ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος δεν αποφασίζει αν θα δώσει παράταση, αποφασίζει η υπηρεσία και το Τεχνικό Συμβούλιο. Και εμείς απλώς επικυρώνουμε εδώ την παράταση. Δεν είμαστε εμείς που αποφασίζουμε και διατάσσουμε αν θα του δώσουμε ή δεν θα του δώσουμε. Και σας λέω, κύριε συνάδελφοι που δεν καταψηφίζετε, γιατί είναι ωραία να λέμε δεν καταψηφίζουμε την παράταση, να σκεφτείτε τις συνέπειες. Εσείς δεν έχετε και από την πλευρά να σκεφτείτε, λέω, τις συνέπειες. Ωραία, αν το κηρύξουμε έκτοτο, να σκεφτείτε τις συνέπειες. Ξέρετε ποιες είναι οι συνέπειες. Θα τρέχουμε στα δικαστήρια, στις ενστάσεις και στην περιφέρεια της ενστάσεις, στην αποκεντρωμένη, και δώσ' του και πάρ' του και δώσ' του και πάρ' του και το έργο δεν θα εκτελεστεί ποτέ. Ούτε τώρα εκτελεστεί. Δεν θα εκτελεστεί ποτέ. Ωραία, επομένως ο καθένας ζυγίζει τα υπέρ και τα κατά. Και λέμε, εμείς λέμε ότι τα υπέρ είναι να δώσουμε παράταση. Επειδή ξέρουμε τι γίνεται. Γιατί ο εργολάβος, κύριε συνάδελφε, αν τον κηρύξεις έκτοτο, δεν έχει καμία επίπτωση. Θα χάσει μόνο την εκκινητική επιστολή. Και επειδή τίποτα, κανένα δεν τον αγγίζει. Και γι' αυτό δεν δίνουν και την απαραίτητη σημασία. Γιατί αν υπήρχε μία παράγραφος που να λέει ότι αν κηρυχτεί έκτοτος, γιατί για τον ΑΒΓ λόγο κηρυχτεί έκτοτο θα χάσει, δεν θα μπορεί να συμμετέχει στην επόμενη δημοκρασία, δεν θα το έκανε. Αλλά δυστυχώς στην επόμενη δημοκρασία θα σου έρθει και δεν θα μπορείς να τον αποκλείσεις αυτόν τον εργολάβο από τη δημοκρασία. Θα πάρει κι άλλο έργο από τη δημοκρασία. Και βλέπουμε και τα έργα που πήρε ο εργολάβος. Βλέπετε τα πεζοδρόμια στην πόλη των Φιλιατών παρατημένα. Στο πλαίσιο παρατημένα. Βρυσσέλα παρατημένα. Άρα είμαστε στην εποχή του κάθε εργολάβου. Και της πολιτείας. Και της πολιτείας. Γιατί εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να εφαρμόσουμε τους νόμους. Δεν κάνουμε του κεφαλιού μας. Εμείς δεν νομοθετούμε εδώ πέρα. Εμείς εφαρμόζουμε την νομοθεσία που ισχύει. Και αν πάτε στις τεχνικές υπηρεσίες και ρωτήσετε να σας πούνε τι επιπτώσεις θα έχει ο εργολάβος αν το κηρύξουμε έκτοτο, πηγαίνετε ρωτήσεις να δείτε τις επιπτώσεις και θα δείτε ότι σαν να μην τον ακουμπάει καθόλου. Οπότε, αγαπητοί συνάδελφοι, εγώ προτείνω να ψηφίσουμε τις παρατάσεις, γιατί θα είναι πολύ χειρότερα να πάρουμε μια απόφαση να κηρύξουμε έκτοτο. Αλλά για το συγκεκριμένο θέμα του μουσείου, επειδή δεν πρόκειται το έργο αυτό το 11 δεν έχει ξεκινήσει κάτι ακόμα. Δεν έχει ξεκινήσει, που σημαίνει ότι δεν πρόκειται να ξεκινήσει ο άνθρωπος αυτός. Όχι. Τουλάχιστον αυτό που είναι μισογελιωμένο και χρειάζονται λίγα χρήματα για να αποπερατωθεί ακόμα. Να συνεννοηθούμε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και στις τεχνικές υπηρεσίες, να μας πούν πόσα χρήματα υπολείπονται ακόμα, να το
κι άλλο μουσείο στην περιφέρεια. Υπάρχει το Τζαμαντά. Στο Τζαμαντά. Εγώ θα κάνω μια άλλη πρόταση. Υπάρχει το μουσείο στο Τζαμαντά. Θα κάνω μια άλλη πρόταση. Να δώσουμε παράταση 2 μήνες και όχι μέχρι την 1η 12 που Δεν λέει. τελειώνει την μήνες πρόεδρε. Ναι, Οπότε τι, όχι, για το λόγο, δεν διαβατικός και για τρίτο γράφο. Το λόγο, το σκεπτικό, γιατί το 2 και σκεπτικό είναι για να μπορέσει μετά στην επόμενη, αφού συμμετέχουμε στις τεχνικές υπηρεσίες στο Δημοτικό Συμβούλιο, για να δούμε ποιες θα είναι οι περιπτώσεις και τι θα γίνει τελικά με τον αεροδρόμιο. Αυτό είναι. 31 το Δεκάτου ή όπως ζητάει εδώ παράταση και 27. Θα υπάρχει άλλη δημοτική αρχή, ωραία. Λοιπόν, άλλη πρόταση ορίστε. Τόση ώρα κάνουμε παιδιά, όχι για να πούμε. Εμείς λέμε σας λέμε, αν πούμε όχι, δεν θα πάρει την παράταση. Ωραία, μετά σου λέω τις επιπτώσεις και δεν έχεις καταλάβει τους Υπάρχουν επιπτώσεις. Υπάρχουν επιπτώσεις οι οποίες θα... Μην το ψηφίζετε. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν κάνει. Λοιπόν, προσέξτε. Προσέξτε, οι παρατάσεις δίνονται από την τεχνική υπηρεσία. Δίνονται από την τεχνική υπηρεσία. Αυτοί προτείνουν και εισηγείται από την δημοσιογραφία. Λοιπόν, Τεχνική υπηρεσία έχει νομοθετικό χαρακτήρα. Και δεν αποφασίζει, κύριε Πρόεδρε, αποφασίζουμε εμείς το η τεχνική υπηρεσία εισηγείται και το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει. Λοιπόν, επί του θέματος, ποιοι συμφωνούν για την παράταση? Συμφωνούμε λοιπόν για την παράταση. Συμφωνούμε έτσι για την παράταση. Ο κύριος Μπέλος και ο κύριος Σότσης καταψηφίζουν, όπως το προηγούμενο. Κατά πλειοψηφία. Επόμενο θέμα, πάμε τώρα. Έγκριση πρωτοκόλλου προσωρινής καταγραφής του έργου αντιμετώπισης των προβλημάτων από θεομηνίες στο Δήμο Φιλανδρών, ο κύριος Κατσάρης. Αυτό το έργο έχει ολοκληρωθεί. Είναι η έγκριση του πρωτοκόλλου προσωρινής καταγραφής. Ισχύουμε να το ψηφίσουμε. Έχει τελειώσει το